Λιγκαγκουλίκουλι. Γκουλί. Γκουλί. Ξέρεις πότε το έκανα αυτό το έτσι και το κάνω. Όταν ήμουν στο Μπούρτι, bro, ήμουν εδώ για βόλτα. Βρήκα τον Στέφανα, τον έδειξε το χάρι, bro. Και μου είπανε να κάνω ένα έτη για το χάρι. Για εδώ είσαι έτσι. Ξέχασα ότι δεν είσαι στο έψιλον ένα. Έλα εδώ.